το intro είναι χάλια, το καταλαβαίνετε. Σήμερα ένα ακόμα βίντεο της σειράς Φύγε ή Μείνε. Μάγκες, όσοι δεν είναι στα προηγούμενα βίντεο αυτής της σειράς, δεν σας εξήγησα τι κάνω. Ουσιαστικά βλέπω βίντεο των ZR Show που για μένα κρινζάρω αφού όταν τα βλέπω. Δεν πρέπει να κλείσω. Αν κρινζάρω, κλείνω το βίντεο. Οπότε πάμε να δούμε αυτό. Παίζουμε κρύπτο στις νεροτσουλήθρες και φυλάω εγώ, παιδιά. Πάμε! Μετράω! 1, 2, Έχω μια ιδέα. Θα πάμε για σε αυτή τη λιμνούλα η οποία θα με πάρει βόλτα με το φουσκό. Λοιπόν, FBI Open Up άνοιξε. Και θα πάω οπουδήποτε. 10, 11, 12. Πού θα πάμε, Οδυσσέα? Πού θες να πάμε, πες εσύ Ραφάριο. Οδυσσέα, πώς το λέμε, θα σκεφτούμε εκεί. Πού είναι, εκεί είναι, μπορείς? Δεν ξέρω. Παναγία μου, μάγκες, είναι πολύ κρύο. Νομίζω σε αυτό το επεισόδιο δεν μπορεί να μου κινητζάρει. Γιατί φεύγουμε από εδώ. Μάγκες, το χόντρεβα που βρισκόμαστε τώρα είναι τεράστιο πραγματικά. Και εγώ τώρα πρέπει να τους βρω κάπου. Πού είναι δεν ξέρω. Αλλά θα τους βρω σίγουρα. Αλλά παιδιά είναι πανέμορφο. Παιδιά, η καπουσάνα μου είναι τέλεια. Το μόνο κακό είναι ότι κρυώνω. Επειδή καταλαβαίνω και μια βουτιά. Αλλά δεν πειράζει, όλα θα είναι καλά. Λοιπόν, εγώ τώρα θα συνεχίσω να πηγαίνω την πορεία μου. Και δεν νομίζω σας να με βρει ποτέ. Επειδή είμαι μάγκας και έξυπνος και πολύ πονηρός. Κοίτα, στάς. Πονηρός. Πολύ πονηρός. Έρχεται Στάς. Πάμε πίσω. Δεν ξέρω που βρίσκονται, αλλά πάμε προς τα εκεί πέρα. Βλέπω, έχει πολύ κόσμο. Μήπως κρύβεται κάποιος εκεί πέρα ενδιάμεσα. Να αναρωτήσω. Λογικό να μην ξέρεις που κρύβονται. Έτσι, να δούμε. Τέλεια. Αίγε, πάμε. Τέλειο. Ναι, μάγκες, έχω πεθάνει από το κρύο. Πολύ κρύο εδώ πέρα, μάγκες. Είναι τώρα, νιώθω το κρύο. Πάμε. Για κάποιο λόγο μου λέει κάτι ότι κάποιος από εδώ πέρα από τον Ντόναλντ του θα περάσει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά έχω δει προαίσθημα. Δεν είμαι σίγουρος όμως. Αλλά έχει παντού κόσμο, παιδιά. Πρέπει να είμαι προσεκτικός. Έχω τα μάτια μου 14. Πάμε τώρα. Εκεί πέρα που μας πάει η λιμνούλα. Και θεωρητικά ο Στάς δεν πρέπει να με βρει. Επειδή ο Στάς θα ψάχνει τον Οδυσσέα και τον Ραφάριο στις νεροτσουλήθρες. Γιατί θεωρητικά όταν έχεις εσύ στις νεροτσουλήθρες στο water park, πας εκεί πέρα. Δεν πας σε αυτή τη λιμνούλα. Παρόλο που εμένα μου αρέσει. Επειδή εμένα δεν μ' αρέσουν οι νεροτσουλήθρες και τις φοβάμαι πάρα πολύ. Ναι. Τις φοβούνται όλοι, βρε παιδιά. Είναι λογικό να τις φοβάται. Πολύ λογικό. Ούτε εδώ πέρα κανένας, ούτε εδώ πέρα. Πού μπορεί να είναι, δεν ξέρω. Πάμε νεροτσουλήθρες, πού να πάμε, δεν έχω ιδέα πραγματικά. Θα σας πω το πέρα, εκεί πέρα. Πριν μας βρει ο Στάς. Πάμε εκεί πέρα πάνω, Ραφάριο. Μήπως είναι κάποιος στο τζακούζι εκεί πέρα? Κρυζώνει. Όχι, άκυρο, εκεί πέρα έχει κάτι άλλους ανθρώπους, πολύ απλά. Πού μπορεί να είναι, να δούμε. Δεν βλέπει το Στάς, πάμε να το ψάχνουμε. Όποτε βλέπει, παιδιά, κάνω βόλτα. Είμαι πολύ αραχτός εδώ πέρα. Easy peasy lemon squeezy, παιδιά. Εσάς, παιδιά, σας αρέσουν οι νεροτσουλήθρες? Άμα ναι, κάντε εγγραφή. Και επίσης θα είστε οι πρώτοι που θα βλέπετε τα τέλεια μας βίντεο. Σοάρα, πόπο. Να πάει το κρύο στο πώς το τούρμπο. Ωραία, Ραφάριο, τώρα τι θες να κάνουμε? Ό,τι θες εσύ. Θες να διασκεδάσουμε λίγο, να κάνουμε καμιά φιλίκια αυτό που θα μας βρεις? Πάρα καλή ιδέα. Παιδιά, κάπου εκεί θα σας. Πρέπει να τρέξουμε πάνω, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ. Πάμε, Οδυσσέα. Πάμε. Μήπως είναι κάποιος εδώ μέσα, κοιτάξτε, παιδιά. Δεν ξέρω τι είναι εδώ πέρα. Αλλά λες και ζουν άνθρωποι προ Χριστού. Wow, τι φάση. Ναι, αυτά Όπως φαίνεται, δεν είναι εδώ πέρα. Είναι σχεδόν απίθανο να τους βρω, παιδιά, σε τόσο μεγάλο water park. Άρε, φίλε, αυτός ο Ντιμόν, τι αυτός ο Ραφάι, αυτός ο Οδυσσέας, δεν ξέρω πού είναι. Το μόνο μέρος που δεν έχω πάει μέχρι στιγμής, πιστεύω είναι η τεράστια... Απλά
Δεν μπορώ να το φανταστώ. Μάγκες Μακάρι. Άσε τις νέους τους λίθρες. Ω, παιδιά, ο Στάς είναι εκεί πέρα. Ο Στάς. Πραγματικά, δεν ξέρω τι να πω, ρε φίλε. Έχω βαρεθεί. Κοιτάξτε, μάλλον κάπου εκεί πέρα παιδιά θα είναι. Κάπου εκεί. Το βλέπετε. Παιδιά, είναι ο Στάς. Πρέπει να κρύβουμε για να μην μένει καθόλου. Κοιτάξτε, είναι τυφλός. Και είμαι σίγουρος πως όταν πάω εκεί πέρα θα τον βρω. Πες το, μην τα πολυλογώ, πάω παιδιά, πάμε εκεί. Δεν μένει το ρουμπάς. Πάω γρήγορα κάτω από τη γέφυρα για να μην μένει γενικά. Έλα, φύγε. Τέλος πάντων, πάω πάνω παιδιά στις νέες τους λίθρες. Πιστεύω ότι πέρα θα βρω σίγουρα ή τον Οδυσσέα ή τον Γαλαφάριο. Και μπορεί και τους τρεις, κανένας δεν ξέρει. Πάμε να δούμε τώρα. Πω, παιδιά, όσο ήταν πολύ μας ήταν ακριβώς πάνω στη γέφυρα και δεν με είδε. Βασικά και εγώ με λιγάκι τυχερός, παιδιά, αλλά δεν πειράζει. Μάγκες, σκέφτομαι να κάτσω εδώ πέρα και περιμένω κάθε άτομο που πέφτει κάτω από τις λίθρες να τον πιάσω. Αλλά έτσι δεν θα έχει πλάκα, ότι θα είμαι εδώ πέρα ακίνητος και δεν θα κάνω τίποτα. Οπότε λέω παιδιά, να πάω πάνω και να τους βρω ο ίδιος. Πάμε. Ανεβαίνω πάνω, να τους βρω και να κάνω κι εγώ μια νερτσουλίθρα. Αλλά είμαι σίγουρος σε κάποιο λόγο ότι σίγουρα κάτι θα βρω. Σίγουρα παιδιά, σίγουρα. Στάς. Κοίτα, έρχεται Στάς. Πάμε. Με τις μπλούζες εδώ μεταξύ δένουν. Και σκέψου τι φεύγει η κάμερα. Μα, ξεφεύγουμε από το Στάς, Μάκης, δεν μπορούμε. Ужасando os anotações Πάρα πολύ ωραία. Δεν μας δείχνει, αλλά φέρετε. πάνω. Από το γύρο. Μάγκες, αυτό ήταν τέλειο. Ωραία είναι τσουλήθρα, παιδιά, δεν μπορώ να πω τίποτα. Αλλά το μυρίζω ότι κάπου εδώ πέρα πρέπει να είναι κάποιος. Τώρα θα τους βρούμε. Παιδιά, εγώ έχω κάνει 20 γύρους με τον πλειολόγος και λογικά είμαι εδώ πέρα πάρα πολύ ώρα και δεν με έχει βρει ο Στάς. Πες να κερδίσω έτσι και ο Στάς να παραδοθεί, παιδιά. Είμαι πανέξυπνος. Απλά κάνω το γύρω του water park, παιδιά. Easy peasy. Αντζουσί, εκεί υπάρχει τζακούζι, πάμε να κάτσουμε εκεί. Τζακούζι, παιδιά, η ζωή είναι ζωάρα. Παιδιά, ποιος είναι εκεί πέρα, κοιτάξτε. Σας βρήκα και τους δύο. Είστε losers, παιδιά, πάω από τον τιμόν γρήγορα. Το πόδος έχει πάρα πολύ κρύο και έχω παγώσει. Άντε πώς και πώς περιμένω να τελειώσει ο Στάς, να χάσει, να παραδοθεί. Γιατί να με βρει δεν πρόκειται με τίποτα. Οπότε θα είναι και η καλύτερη νίκη και η πιο έξυπνη, παιδιά. Εγώ θα ξεχωριστώ, παιδιά, εδώ πέρα στον ήλιο να κοιμηθώ, να πάρω ένα πινάκο. Αν κοιμηθεί. Το έχω παρατήσει, δεν μπορώ άλλο. Να μην με Τι περιμένω πώς και πώς θα περάσει από τον τιμόν. Να πει εσάς ποιος είναι ο τιμόν εδώ πέρα. Το ξέρω επειδή ο τιμόν είναι τεμπέλης και φοβάται το νερό. Οπότε άμα είναι κάπου, είναι εδώ πέρα στη λιμνούλα και είναι σε ένα βαρκάκι. Κοιτάξτε, περιμένω εγώ εδώ πέρα απλά όση ώρα χρειαστεί. 2,000 years later. Μάγκες, περιμένω. Διαδέχω τον τίμο, κοιτάξτε. Τώρα θα τον τρομάξω. Δεν το πιστεύω. Έπιασα. Ντίμο, σας βρήκα όλους, οπότε το βίντεο τελειώνει εδώ πέρα. Αν σας άρεσε, βάλτε like, κάντε Μάγκες, λοιπόν, επόμενο βίντεο φύγε είναι, όχι, συνήθως σας βάζω στο